Ο Αρχιμίδης ανήκε στην ανώτερη κοινωνική τάξη των Σιρακουσών και ήταν ο σπουδαιότερος σύμβουλος του Ιέρωνα. Με το γιο του Ιέρωνα, Γέλωνα, ήταν καλοί φίλοι. Ο Γέλων ήταν άνθρωπος με μεγάλη μόρφωση, οπαδός της Αθηναϊκής σχολής. Πατέρα, ήρθε ο Χρυσοχώος. Επιτέλους, αρκετά περιμέναμε. Η τέχνη για να γίνει χρειάζεται κάποιος χρόνος. Δεν εμπιστεύομαι αυτό το Χρυσοχώο. Έννοια σου, έχω λάβει τα μέτρα μου. Φέρε το χρυσό και τη ζυγαριά. Ας δούμε λοιπόν. Ωραία. Ωραία εργασία. Αριστουργήματα σαν κι αυτό γίνονται μόνο μια φορά. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω στη ζωή μου να ξαναφτιάξω ένα τέτοιο στεφάνι. Και πού είναι ο χρυσός που απόμεινε? Μα κύριε... Πολύ καλά. Θα το ελέγξουμε. Πράγματι, το στεφάνι ζυγίζει όσο και ο χρυσός. Και η ποσότητα του χρυσού είναι ίση με αυτήν που έδωσε στο Χρυσοχώο. Πληρώστε τον. Ευχαριστώ πολύ κύριε. Φυσικό είναι ένας τίμιος άνθρωπος να αμείβεται. Ένα στεφάνι άξιο να στολίσει βασιλικό κεφάλι. Σου ταιριάζει όμορφα, αρχοντά μου. Κι όμως είναι νοθευμένο. Δεν παρακολούθησες το ζύγισμα? Αν ο Χρυσοχώος χρησιμοποίησε για το εσωτερικό του στεφανιού ασύνη και χρυσό μόνο για την επικάλυψη, τότε αγαπητέ μου πατέρα, ούτε κι εσύ ο ίδιος δεν θα μπορούσες να το καταλάβεις. Γιατί δεν διατάζεις να κόψω το στεφάνι? Αφού ζυγίζει όσο και ο χρυσός που χρησιμοποιήθηκε. Αν τόλμησε να εξαπατήσει το βασιλιά. Αν είναι απάτη πρέπει να γίνει με αφάνταστη πονηριά. Ο Αρχιμίδης. Αρχιμίδη! Μεγάλη μου τιμή, Αρχοντά. Βέβαια, είναι δυνατόν να έχει εξισορροπήσει το χρυσό που λείπει με άλλα φτηνότερα μέταλλα. Αλλά χωρίς να καταστρέψουμε το στεφάνι. Ερεύνησε, Αρχιμίδη. Ερεύνησε. Και να θυμάσαι πως αυτό το στεφάνι πρόκειται να κοσμήσει το κεφάλι μου. Να παραμείνει άφικτο. Οι Σιρακούσες δεν ήταν όπως η Αθήνα ή η Αλεξάνδρεια πνευματικό κέντρο. Ο Αρχιμίδης ήταν μια μεγαλοφυΐα. Ο Γέλων, αν και μορφωμένος, δεν είχε τις πνευματικές ανησυχίες του Αρχιμίδη. Ενδιαφερόταν περισσότερο για τις κρατικές υποθέσεις παρά για την επιστήμη. Ο Αρχιμίδης μπορούσε να ανταλλάσσει απόψεις με ανθρώπους του επίπεδου του μόνο αλληλογραφώντας. Όμως, συνηθισμένες εμπειρίες από την καθημερινή ζωή αποτελούσαν ερεθίσματα για το πνεύμα του.
και ένας παχής άνθρωπος, πολύ πιο βαρύς από μένα, και αυτός επιπλέει. Ο παχής εκτοπίζει περισσότερο νερό από τον αδύνατο. Επομένως, μεγαλύτερη θα είναι και η άνοση. Η άνοση, η δύναμη που το νερό ασκεί πάνω στο σώμα. Έβρικα! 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 Έβρικα, λέγεται ότι αναφώνησε όταν ανακάλυψε τον νόμο της φυσικής που του επέτρεψε να κατηγορήσει το Χρυσοχώο για απάτη. Ο νόμος αυτός ονομάστηκε Αρχή του Αρχιμίδη. Αν ο Ιέρον μάθαινε ότι θα βύθιζε στο στεφάνι του στο νερό του λουτήρα σου, σίγουρα δεν θα ενθουσιαζόταν. Ακόμα όμως δεν έχω καταλάβει. Ίδιο βάρος. Δία, το στεφάνι γίνεται ελαφρύτερο. Φαίνεται ότι γίνεται ελαφρύτερο. Είναι η άνοση. Κάθε σώμα στο νερό γίνεται ελαφρύτερο. Δέχεται άνοση. Σύμφωνα με την αρχή του Αρχιμίδη, κάθε σώμα βυθιζόμενο στο νερό χάνει τόσο βάρος όσο το βάρος της ποσότητας του νερού που εκτοπίζει. Ένα μεγαλύτερο σώμα εκτοπίζει περισσότερο νερό από ένα μικρότερο. Επομένως, η άνοση που ασκείται πάνω του είναι μεγαλύτερη. Το στεφάνι χάνει στο νερό περισσότερο βάρος από ότι η ράβδος του χρυσού. Άρα, εκτοπίζει περισσότερο νερό από ότι η ράβδος. Σε μια ζυγαριά βρίσκονται σε ισορροπία 1 κιλό ασίμι και 1 κιλό χρυσός. Το ασίμι έχει μικρότερο ειδικό βάρος από ότι ο χρυσός. Συνεπώς, 1 κιλό ασίμι καταλαμβάνει μεγαλύτερο χώρο από ότι 1 κιλό χρυσός. Όταν και τα δύο σώματα βρίσκονται στο νερό, η άνοση του ασημιού είναι αντίστοιχα μεγαλύτερη γιατί εκτοπίζει περισσότερο νερό. Το ασίμι γίνεται στο νερό ελαφρύτερο από ότι ο χρυσός. Αυτή είναι η αρχή του Αρχιμίδη. Τώρα καταλαβαίνω. Είναι η άνοση. Ο Χρυσοχώος αντικατέστησε ένα μέρος του χρυσού με ασίμι. Το ασίμι είναι ελαφρύτερο από το χρυσό. Γι' αυτό χρειάστηκε να χρησιμοποιήσει περισσότερη ποσότητα ασίμι από όση ο χρυσός που αφαίρεσε. Σωστά, Γέλον. Ανακάλυψες ένα νέο νόμο της φυσικής. Το στεφάνι καταλαμβάνει περισσότερο χώρο από τη ράβδος του χρυσού. Εκτοπίζει επομένως περισσότερο νερό. Γι' αυτό και η άνοση είναι μεγαλύτερη. Το στεφάνι φαίνεται ελαφρύτερο γιατί η άνοση που ασκείται πάνω του είναι μεγαλύτερη.